Γεια σου παιδιά, είναι ο Dino X-Player X007 και θα παίξουμε Minecraft Part 1. Το θα είναι ένα βίντεο απλό, πολύ μικρό μπροστά, μισό λεπτό. Το πρώτο βίντεο θα κάνουμε άντε survival. Δεν πειράζει, είμαστε μάγκες εμείς και παίζουμε survival. Θα κάνω βίντεο τουλάχιστον αν μπορώ το Σαββατοκύριακο πιο συχνά και αν μπορέσω μια Τετάρτη. Αυτό είναι το skin. Είναι ένας μάγος και ήρθα εδώ για να σταματήσω όλα τα τέρατα. Να διώξω όλα τα τέρατα που υπάρχουν σε αυτό το κόσμο. Φυσικά θα θέλει πολλή δουλειά. Γιατί είμαι ένας μάγκας εγώ, αλλά δεν μπορώ να τα νικήσω όλα με τη μία. Θα θέλει πολύ χρόνο και χρήμα. Και κούραση. Να τα νικήσω όλα και να βγάλω όλα τα βράδια ζωντανός. Θα ήταν πιο εύκολο αν έφερνα τον ακολουθό μου. Που αυτός τυχαίνει να είναι απλά φίλος μου, έτσι τον λέω, έτσι είναι το όνομα του, ακολουθώ μου. Και ο ακολουθώ μου ξαναπέζει, είναι τέλειος ερετικό, μαζί πηγαίναμε παντού. Άρα αποφάσισα ότι δεν μπορούσε να έρθει αυτός, αποφάσισα να πάω μόνος μου. Ελπίζω κάποτε σε μια φάση να έρθει, να νικήσουμε μαζί το κακό. Σκοτώσουμε όλα τα ζώα και όλα τα Endermans και τα creeper που υπάρχουν σε αυτή εδώ τη γη. Και τώρα δείτε το σεξι μου το μουστάκι. Σεξι γενιάδα και μοβ ρούχα. Μόλις ξύπνησα και βρέθηκα εδώ. Είμαι τόσο μοβ. Μοβ, είμαι μοβ. Σαν κορίτσι είμαι, ρε παιδιά, είμαι σαν κορίτσι. Τόσο γκέι είμαι να πούμε. Στην επόμενη φορά θα αλλάξω ρούχα. Θα γίνω πραγματικά άλλος άνθρωπος. Στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, τώρα απλά έβλεπα το μέλλον, τι θα είναι στο μέλλον. Εγώ θα μέλλον μου. Ότι θα νικήσω όλα τα ζόμπις. Ελπίζω να είναι αλήθεια. Και να σώσω αυτή την πόλη και να γυρίσω πίσω εκεί που βρισκόμουν. Στην καλή μου τη γη. Εδώ πέρα είναι ένα ξένο μέρος που είναι έξω από τη γη. Μα πολύ μακριά. Τόσο μακριά που ούτε ένας γεωγράφος δεν μπορεί να βρει πού ακριβώς. Φτάνει τόσο ψηλό. Πρέπει να φτιάξουμε ένα σπίτι όπου θα μένω και θα προστατεύουμε από τα που επικρατούν. Θα τους κάνω συνέχεια μαγείες. Λοιπόν, έτσι τώρα θα φτιάξουμε το σπίτι μας, επειδή είμαστε και πολύ. Είμαστε και πολύ γιο, εμείς θα φτιάξουμε το σπίτι μας. Είμαστε γιο, μάγκες. Τόσο μάγκες είμαστε, τόσο γιο όλοι μας. Δεν ξέρω πόσο καλό είναι να είσαι γιο, να είσαι γιόλο, σουάρ. Μαλάκα, αυτό δεν είναι καν σπίτι που έφτιαξα. Δεν είναι μια νούμπικια βλακεία. Είναι σαν μια νούμπικια βλακεία αυτό που έφτιαξα. Τέλος πάντων, είναι πρώτο μου σπιτάκι. Το επόμενο θα είναι βίλα. Μετά θα φτιάξω κάστα. Γιατί είμαι και πολύ γιο χτίστης. Εμείς οι χτίστες είμαστε πολύ γιο. Και οι πολύ γιο είναι πολύ χτίστες.
Χτίζω μόνο σπίτι για τον εαυτό μου. Για να φτιάξω σπίτια για εσάς θέλω 1 εκατομμύριο δάνεια μου για μοντιά. Φυσικά εγώ τα έχω ήδη, επειδή είμαι και πολύ μάγκας. Όσος μπορέσει να με νικήσει, θα του δώσω 1 εκατομμύριο ευρώ. Επειδή είμαστε και πολύ γιο, εμείς λέμε μαλακίες. Μαλακίες γιόλο. Γιόλο μαλακίες, γιόλο μαλακίες. Τόσο μαλακίες. Μόνο ανεβαίνουμε έτσι, σήμερα θα φτιάξουμε μόνο αυτό το μέρος. Επειδή εγώ είμαι κουρασμένος, έκανα 5 λεπτά δρόμο για να φτάσω ως εδώ. Μόνο συνεχίζουμε. Θα κάνουμε και αυτό και... Λοιπόν παιδιά, για να συνεχίσουμε να σκοτώσουμε όλα τα ζόμπι και να γίνουμε κυρίαρχοι, κάντε ένα like και ένα subscribe σε αυτό το κανάλι. Και όπως είπα, είμαι μάγος. Καταλάβετε όλοι εσείς, είμαι μάγος εγώ. Αυτό κάντε ένα like και ένα subscribe. Και βάλτε στα κανάλια Gamer Street και στον Χρήστος Gamer. Κάντε like και subscribe τους δύο. Αλλιώς, τώρα λίγο χωρίς το κινητή. Και λοιπόν, σας είπα, κάνω like και subscribe επειδή είμαι και πόσο πολύ καλός μάγος. Και